and I'm honored to be here with my mentor and my teacher, Christo Parcharidis. I'll allow Christo to introduce himself. Okay. Ελάτε. Καλά τσιψον. Λοιπόν, όταν τα παιδιά ήρθανε σήμερα να δει σε μένα και καλωσορίζατε. Ένα ο Γιάννης ο Καράδης μαθητής, ο Στέφανο Ελευθεριάδης και έχουμε και μία νεαρή κοπέλα. Ευθυμία Κρανίτης. Λούνα Κρανίτης. Λοιπόν, καλωσορίσατε εδώ πέρα στο σπίτι μου, παιδιά. Και αυτό που θα έχω με κάνει σήμερα θα έχει κάποια σημασία. Αυτά τα παιδιά ήρθαν εδώ πέρα για να παρουσιάσουμε την κουλτούρα μας, την ιστορία μας και τον πολιτισμό μας. Τον ποντιακό πολιτισμό. Αυτά εν ολίγης, κατά την ώρα. Δάσκαλε, Ορίστε. τις πρώτες αναμνήσεις σου σαν παιδί με τα ακούσματά σου, τα πρώτα, να μας πεις και στον κόσμο, να σε πάω πίσω στα παιδικά σου χρόνια. Έτσι. Βέβαια. Λοιπόν, εγώ γεννήθηκα στο πρωτοχώριο Κοζάνης, από πρόσφυγες γονείς. Οι γονείς μου είναι από την Ματσούκα, συγκεκριμένα από το χωριό Καπίκι. Το Καπίκι είναι 7 ενορίες. Όταν γεννήθηκα εγώ το 1940, βέβαια μιλούσαμε την ποντιακή διάλεκτο, την αρχαία ελληνική διάλεκτο, την οποία οι άλλοι, οι τόποι που ήταν στην Ελλάδα δεν καταλαβαίνανε και δεν ξέρανε ποιοι είμαστε και από πού ήρθαμε και γιατί ήρθαμε. Λοιπόν, τα πρώτα κρούσματα ήταν βέβαια από τους παππούδες μας, που παίζαν τις λύρες εκεί, παρά το γεγονός τη φτώχεια που είχαν, αυτοί παίζαν και τραγουδούσαν. Λοιπόν, και είχα τα κρούσματα από αυτούς. Αλλά στο τέλος είμαι αυτοδίδακτος. Δεν είχα κανένα δάσκαλο, μόνος μου έμαθα. Όπως έμαθα τη λύρα και μετέπειτα αργότερα το Αγίο. Και έτσι συνέχισα αυτή την παράδοση. Το 1960 ήρθα εδώ στην Αυστραλία, όπου ζω εδώ 61 χρόνια. Και έχω εργαστεί στα σωματεία μέσα, έχω παίξει πολλά χρόνια, έχω βγάλει μαθητάδες και σε χορό. Δάσκαλε, μια μελωδία από τα παιδικά σου χρόνια, κάτι που σε εκφράζει. Ναι, πολύ, πολύ. Να μας το πεις έτσι. Πολλές μελωδίες με εκφράζουν, γιατί εγώ φυσικά παίζω παράδοση μου. Και στα CD μου μέσα δεν έχω άλλα όργανα που να συνειδεύουν τη λύρα, όπως κάνουν οι άλλοι. Λοιπόν, και το πρώτο τραγούδι που με αγγίζει πολύ είναι το Μακρόσυρτο, που είναι ο ύμνος των Ποντίων. Το Μακρύν είναι ο ύμνος των Ποντίων. Έχει αναπόσπαστα στοιχεία από τις ψυχές του ποντιακού λαού και του πολιτισμού. Και γι' αυτό το λες και με παράπονο. Αλλά έχουμε και άλλα τραγούδια τα οποία είναι επιτραπέζια σαν ρολόγια. Γιατί εμείς είμαστε παθιασμένοι άνθρωποι. Έχουν περάσει πολλά οι γονείς μας. Και θα λέω ένα σκοπό του πατέρα, του Μακαρίτη. Λέγεται είναι ένα πουλί μου ξαναρνέ ένα αυρινέι και τα έλεγε συγκεκριμένα, θα το πω για να γίνει. Ναι, πέρα το. Άχι και νεμπρού και σπάει πουλί μου σαν το λείψανο η αυριμνέγη και να πω πισί ποπάδες και να αποπίσει σαν κλεγγέ έρχοντα οι αυριμνέοι και κορτζάρι
παγένει φάρες. Αυτός ήταν ο σουξές του πατέρα. Ο πατέρας σας, από ό,τι με έλεγες, ήταν πολύ καλό φωνή. Ναι, οι φωνές είναι δύο για Ναι. στον άνθρωπο. Η ρυφαλική φωνή Ναι. και ο λαρυγγισμός. Τώρα, εγώ τώρα, αυτά τα είχε ο πατέρας μου. Ναι, τον τραγουδούσε. Και όταν έχεις αυτές τις φωνές και τις χρησιμοποιήσεις, βέβαια οι χορδές ανοίγουν. Ναι. Αλλά ανάλογα, πολλές φορές μερικοί άνθρωποι σε 50-60 χρόνια κλείνει η φωνή τους. Εμένα η φωνή μου δεν έκλεισε ακόμα, είμαι 82 χρονών. Ακόμα εδώ είναι. Εδώ είμαι, ναι, ναι. Και αυτό και το μακρόσυρτον είναι τα σπουδαιότερα. Διαχρονικά τραγούδια, αυτά δεν μπορούν να αλλοιωθούν. Τώρα το να βγάζουν άλλα και λέει πατάκι, ξέρω εγώ κάτι λέει, η αγάπη μου γλυκιά και εσύ. Ναι, αυτά είναι σύγχρονα και περνάει και πάει. είναι και ένα άλλο σκοπό που με έλεγες τραγουδούσε ο πατέρας σου. Αυτό που το έκανε δίσκο ο Χρύσανθος, το μάτια σου είναι όλοι μαύρα. Ναι, μπράβο, αυτό δεν διέφυγε, ναι. Άμα μπορείς να πεις ένα αντίστοιχο σε αυτό το σκοπό. Πώς δεν μπορώ. Κάνε τι. Ανήμ το μάτιας μαύρα είναι, πουλήμ το μάτιας μαύρα είναι, μαυράκια μονελέας, μαυράκια μονελέας, ρούξακια έβατα, ρούξακια έβατα, σου πουλί τα φωλέας, σου πουλί τα φωλέας. Ωραίο. Πολύ ωραίο σκοπό, πολύ ωραίο. Τώρα ένα άλλο υπάρχει και τώρα που το έβγαλε ο Λάμπος μια φωτογραφία από την Κνεύσιμη Λέσχη Θεσσαλονίκης. Ο Λάμπο Ντεμόν. Ναι. Που είσαι εσύ με το Αγγείο Α, ναι. και μαζί και με το το Γόγο. Γόγο. Να μας πεις λίγο για αυτή Την ιστορία. την ιστορία. Θα σας πω. Κάποτε πήγα στην Ελλάδα και πάω στη Θεσσαλονίκη, είχα έναν νηψιό που πήγε στο πανεπιστήμιο. Αυτός εκεί γνώριζε στη Λέσχη εκεί. Πάμε θείο στη Λέσχη, πάμε. Αλλά έχω και τα Αγγείον εγώ. Και το έχω εδώ, δεν φαίνεται. Μπαίνουμε μέσα στη Λέσχη που λες, ακούμε τη λύρα και λαϊδάει. Πάμε πάνω στη φωνή από εδώ, από εκεί, πάμε εκεί πέρα, σε ένα δωμάτιο. Είναι ο Καλαφατίδης, ο Γόγος, κάτι άλλο και ξέρω εγώ. Γεια σας, σταματήσανε, τυπώνανε αυτοί για το ραδιοφωνικό σταθμό. Τι κάνετε, ξέρω εγώ. Καλά. Λέει ο ανεψιός μου ο Γιωρίκας, έχουμε ένα όργανο κι εμείς. Ο Γόγος αγαπούσε πολύ τα Αγγείο, ναι. Το όργανο έχετε τον Κεβαρής. Το βγάζω εγώ που λέει το Αγγείο. Α, τώρα θα παίξεις εσύ, θα σταματήσω εγώ. Ναι. Παίξαμε, κάναμε ένα πρόγραμμα εκεί πέρα, τότε με τα καρούλια τα βάζανε στους σταθμούς. Ο Ευσταθιάνης το έχει ακούσει και μας καλάει και εκείνος. Ο αείμνηστος ο Στάθης ο Στάθης. Σταθιάδης. Και κάναμε και μια εκπομπή μαζί του. Ποιος άλλος ήταν μαζί σου? Ήταν ο Ασιαλούς, ο Κότσον, ο Κυριακίδης. Γιατί τον έφερα και εκείνον, ναι, ήρθε μετά. Και πήγαμε εκεί σε κάπου ήταν, δεν θυμάμαι τώρα που ήταν ο Γιωργούλης ο Κονιψής, ο Γιωργούλης ο Κουσίδης, παίζανε εκεί, καλοκαίρι όξο σε ένα... Παρακάθε πίνα. Χορεύανε εκεί. Α, χορεύανε. Βέβαια, της μουρλής γινόταν. Εν τω μεταξύ την ώρα που πήγαμε εμείς ο Σταδιάδης κάτι έλεγε στο μικρόφωνο. Μας έφερε η Μαρία, η αδερφή του εκεί. Ναι. Ήρθε ο Σταδιάδης εκεί, κάθισε εκεί πέρα, μας καλωσόρισε, λέει τη Μαρία. Συγκεκριμένα πράγματα, Για πες μου, λέει Μαρία, ο Κυριακίδης τι λόγιος είναι. Λέει η Μαρία είναι γαλανομάτης, είναι έτσι, αλλιώς ξέρω εγώ, να έχει. Εντάξει. Για πες με ο Παρχαρίδης τι λόγιος είναι. Και αυτός λέει λίγο γαλανός, λέει ψηλός. Λοιπόν, μας κερνάει κάνα 50 ήταν τότε εκεί. Και Ούζο, ναι. Σηκώνει τα υπογεία και πάει παίρνει το μικρόφωνο. Και λέει συγκεκριμένα.
Απόψε μαζί μας έχουμε δύο ρασιτέχνες αλλά καλλιτέχνες. Ο ένας είναι από το Χαψίκι, από την Πατσούκα και ο άλλος από το Καπίκι. Λέω τον κότσο, λέω, ήταν βαρύς ο κότσος, είναι μεγάλος. Αυτός γεννήθηκε στη Σύρο όταν ερχόντουσαν. Λέω κότσο πάνω. Ποιος τον είπε να πάει να πει. Πάμε εγώ. Φούσκωνα τα γύρω, δεν δούλα το γύρω, αλλά ήταν παιχταράς. Και κάναμε εκεί, ξέχασα το. Δάσκαλε, πόσο χρόνο ήσουν σε αυτή τη συγκεκριμένη περίπτωση? Με το Λεσσάρ που Ναι, πήγαμε που εκεί. πήγατε εκεί. Ήμουν εδώ και πήγα στην Ελλάδα. Πρέπει να ήμουν 26 χρονών. 26. Ναι, παιδί, ναι. Άλλα έτσι αναμνήσεις? Πολλές αναμνήσεις. Ελάκη, ποια να θυμηθώ τώρα. Πολλές αναμνήσεις. Όπως είπα και στο πρωτοχώρητο, επειδή ήταν και όλοι οι πόντιοι εκεί πέρα, δεν υπήρχε άλλη. Από τους παλιούς εκεί στο χωριό Ναι, σου. ναι. Υπήρχαν και οι Ράριδες καλοί, ήταν ο Σωτήρης ο Αντωνιάδης, ο Σαλούμς ο Γιώρος, του Κυριακή ο πατέρας. Ναι, ήταν αυτό του τότε ο θείος, πώς το λέγανε, ο Λευτεράκης. Ήταν ένας άλλος, παίζανε αγγί αυτοί. Ο Σίτον, ο Κουσίτης λεγόταν αυτός, ο γαμπρός μου ο Βοράς. Ο Ιωσήφ ο Παντίδης, πολλοί, ήτανε πολύ καλύτεροι, ναι, παίζανε. Και για πες μας, στη πλατεία χορεύνε. Στην πλατεία χορεύουν. Πώς γινόταν αυτό το γεγονός? Θα σου πω τώρα, το κάνω και εγώ μια φορά. Όταν ας πούμε πίνανε κάνα δύο τσιπουράκια στο καφενείο, άμε φέρνει και μεντζέ. Φτέλανε ένα μωρό και πέρασε μια, το στρώνε στο... Μετά, όλα τα φτάμε. Αυτά είναι αγορές στην πλατεία. Πιάνει την πλατεία μέσα, πουλήσει, εγώ μαζεύω στο 5-10, ντρώνε την καμπάν, τάγκ, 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 τάγκ. Ο κόσμος ευήγε τα δουλεία, θα πουλήσει ο Ρούστα στην πλατεία. Γίνονται δύο κύκλοι εκεί. Χαμός. Απλά έφτανε όλοι. Είχαμε και ένα καφενείο που ήταν ο Κουκίδης εκεί, Παρχαρίδης αυτός. Ήταν αρκετό μεγάλο εκείνη την εποχή, ας πούμε. Ναι, και χτυπούσαν την καμπάνα, σουκούκονος χορεύουνε, σουκούκονος χορεύουνε. Εκεί μέσα, ρε παιδί μου, δεν μπορούσες να σταθείς. Ζήπα εκεί, ζήπα. Εν τω μεταξύ, βάλανε τον Νοσαλούμ, του αδερφού το παιδί μου, Παναή, με τα πεζωρία μελαδικός. Βάλανε έναν τραπέζ. Αλλά έναν τραπέζ και απάσχω το τραπέζ βάλανε την καρέκλα και είχε απέσει. Μόνο το τικ το μονό χορεύανε, δεν μπορείς να χορεύεις άλλο. Πού να βάλεις. Έτσι πήγαινε. Εν τω μεταξύ ο Παναγιώτης φυσούσε, αυτό ξέρεις, τα πλώτα ζαλιζότανε. Ελιοθύμησαν ο Πανάης, ελιοθύμησαν ο Πανάης. Έπαιρναν τον πήγε, βγάλαν τον ξουκά, αφήσανε τον αέρα, ανεβγάλαν τον για πάνω. Τρέλες, μιλάμε για... Στο αείμνηστο το Χρήστο του Αντωνιάδη, ένα παρακάθ που κάνατε στο χωριό του. Ναι, όταν πήγα κάποτε, δεν θυμάμαι ποια χώρα. Το 96 νομίζω, κάπου εκεί. Πήγαμε εκεί, ο Κωστάκης ο Σιαμίδης, βέβαια αυτοί γνωριζόντουσαν, εγώ δεν τον γνώριζα. Και κάναμε το πρώτο CD τότε, Αρωθυμό και Καίωμε. Μακρόσιτα σκοπή της Ματσούκας. Ναι. Λοιπόν, και ο Χρήστος τον έδωσε αυτή τον τίτλο. Πόσα αλλιώματα, είπε ένας το άλλο. Ο Χρήστος λέει Αρωθυμό και Καίωμε. Και έτσι το βάλαμε. Μας κάλεσε μια μέρα εκεί στο Αλουνάκι, έχει μια φάρμα. Αγόρασε μια φάρμα εκεί, δεντροφυτής. Και κάλεσε κι άλλους εκεί, Γρηγόρη, τι ξέρω εγώ. Και πήγαμε εκεί πέρα ένα βράδυ εκεί, διασκεδάσαμε. Αυτός, από τον ενθουσιασμό του όταν τραγουδούσα το Μακρύ, είχε μια καραμπίνα. Έβγαλε και έριξε 6 σφαίρες. Ναι, ο Μακαρίτης, ναι. Ήτανε και βέβαια έχει γράψει και πολλά ωραία τραγούδια για τις αλυσμόνητες πατρίδες, όπως τα τραγουδάνε και σήμερα. Και με αυτό, αλυσμόνητες πατρίδες, λίγο να μας πεις
πώς πέρασες νομίζω το 2005 που πήγες στον Πόντο. Κοίταξε, είναι συγκινητικά βέβαια αυτά τα πράγματα. Εντάξει, πήραμε από εδώ με πολλά με τον λιγόμενο μικρό, πήραμε στη Κωνσταντινούπολη, εκεί πετάξαμε στην Τραπεζούνα. Και κάποια στιγμή βγαίνω εγώ στο γίνει, κάθομαι εκεί, μια πλατεία εκεί, με έπιασε το κλάμα. Εδώ περπατήσαν οι προγονείς μου εδώ πέρα. Από εκεί επισκεφθήκαμε, ας πούμε, τα μοναστήρια και το χωριό του πατέρα μου από εκεί, αλλά δεν μπόρεσα να βρω το σπίτι γιατί δεν είχα στοιχεία. Τα μοναστήρια. Μέσα στο χωριό του πατέρα μου βλέπω μία βρύση. Την κάνουν, αλλά κάποιος το όκτισε. Δικός μας, Πόντιος. Αλλά απάνω έγραφε ποιος ήταν και την ημερομηνία και τη χρονολογία. Πήγαν αυτοί οι γερατάδες να κοπεί, τα χτυπήσαν για να μην τα δεις. Το ίδιο κάνανε και την Παναγία σου Μελάτα. Στις αγιογραφίες. Ναι. Αλλά απλά είναι τα πράγματα, δεν χρειάζεται φιλοσοφία. Και δεν πρέπει να ξεχάσει τις ρίζες του. Τις ρίζες. Γιατί οι ρίζες, η εθνικότητα έχει βαθιές ρίζες μέσα σου. Εγώ τραγουδάω και πάω στον Πόντο, δεν πάω στην Ελλάδα. Ενώ γεννήθηκα στην Ελλάδα. Κατάλαβες, γεννήθηκα στην Ελλάδα ενώ όταν τραγουδάω βρίσκομαι εκεί. Ναι. Ένα πάθος δηλαδή που δεν μπορεί να το σβήσεις από μέσα σου. Αλλά είναι πολλοί άνθρωποι οι οποίοι γαλουθήκαν έτσι και πάει, ξέρω, γίνεται Εγγλέζος, γίνεται σκαρφή, με συγχωρείτε. Έχεις γράψει ένα τραγούδι για την Τραπεζούντα. Ναι. Πρώτη φορά το έγραψες για τον Γιάννη τον Απαζίδη στο Βοστόνη. Ναι. Και ναι. Θυμάσαι τα δυστυχά. Θυμάμαι γιατί έγραψα εγώ ένα για μένα και έγραψα και ένα για αυτόν. Ναι. Δεν πειράζει, πες αυτό που θυμάσαι, γιατί είναι παρόμοιο. Ναι, όλων ο πόντων καίουτουν και η Μικρά Ασία, ο τότε λέγνε έντονε Δευτέρα παρουσία. Ατίνοι αθεόφοβοι να ρούς και να μισκούνταν. Κάρφωσαν το μάτια του να πας στην Τραπεζούντα. Μαύροι, άσπροι και κόκκινοι θέλανε μερίδαν, έσυραν και επέρανε του κυρούν την πατρίδα. Έγραψε για τη Σμύρνη. Εννοούμε τη Σμύρνη με το... Ναι. Η Σμύρνη επέρεν άψιμο, έμαν ποτάμεξι, τη θάλασσα εθόλωσεν, ους τον ποντον επί. Σμύρνη και Πόντος έρημα, σημαίσιν εχωρία. Αλ σπάζνε σακατάμεσου και αλ στείλνε εξορία. Αυτό κάνανε. Τους στείλανε εξορία και τους σφάζανε. Ο Οσμάνς, αυτός που μας έσφαζε, ο Οσμάνς τρανώνει χαράτ. Έβρε την ευκαιρία. Διάψιμον τα εκκλησιά στα παρθεναγωγεία. Τορμάνια γομόθανε, ρεάδες γες παιδεία, μυρολογούν και κλαίν και λένε πάρθεν η Ρωμανία. Και αυτό, τορμάνια γομόθανε, ακριβώς έτσι έγινε. Μπήκανε όλοι στα σορμάνια πέσχεσαν στο Παλάκια Παγκίνε φεύγουν. Και ένα που έγραψες για την Τραπεζούντα, Ναι. στο CD που ευχαριστώ, χίλια ευχαριστώ που συμμετέχω κιόλας. Όχι καθόλου, γιατί κοίταξε, εγώ Γιαννάκη δεν είμαι τέτοιο. Εγώ προωθώ τους. Είμαι Αμερικούς. Είναι και ο Στέφανος Πρεζιτάβολη και ο Στέφανος. Πρέπει να έχεις ανοιχτό μυαλό. Πες γιατί και πες πώς σε ήρθε η ιδέα για το τραγούδι. Η Μαυροφορεμέντζα. Αφού σου λέω όταν τραγουδάω πάω εκεί εγώ. Τραπεζούντα παντέμορφο χιλιοτραγουδημένο. Εκεί η μαύρη θάλασσα στέξ μαυροφορεμένο. Τραπεζούντα παντέμορφων, κλαις και τα δάκρυα στρέφνει. Και εκείνη η μαύρη θάλασσα νύχτα ημέρα βρέχνει. Τραπεζούντα τεμόνι ψή, ψήν δύο για τη σένα. Τραγωδίες θα γράφει το σιγούς να τις ακούει την πένα. Το τέταρτο το ξεχνάω. Δεν πειράζει. Τραπεζούντα. Εγώ πάω... Θάλασσα, μαύρη θάλασσα που βρες την Τραπεζούντα. Φούξονα την πέρθανε εκεί και από τα μένα σκούδα. Φούξονα. Δάσκαλε, Ορίστε. το
παρατσούκλι τσαφέτα, από πού προέρχεται? Ναι. Και γραντζά. Και γραντζά. Γιατί πολλοί εδώ, όλοι σε ξέρουν εδώ τσαφέτας, Τσαφέτα, ναι. γραντζά στην Ελλάδα. Ναι. Τσαφέτα είχαμε στο χωριό μας, κάνα 2 άτομα γέροι, Ναι. που όταν γεννιόντουσαν τα παιδιά και ήταν 7, 8, 10 χρονών και βγαίνουν στην πλατεία εγγές, δούνε να τα αναλώνουμε. Α, οι ίδιοι οι παλιοί. Παλί, ναι, Α. παλί, ναι. Ο Πιπερίδης και κάτι άλλο. Θέλει να βγουν αλέωμα τον Άες, να γίνουν παλαιό Άες. Τσαφέτα κόλλησε με ένας, ο οποίος ήταν Τσαμπερτίδης, Γιάρος. Τόσο ήταν και στην Αμερική και ύστερα στην Ελλάδα. Ήταν ένας στην πατρίδα που είχε πολλά βίο. Αχα. Τσίκια, πρόβατα, Ναι, ξέρω, και έλεγαν Τσαφέτα. Αχα. Ναι, και εμείς επειδή είχαμε πρόβατα και ξέρω κάποτε ρίαζαν τα κομμάτια μου, Τσαφέτα. Έτσι απλά. Και γραντζάς. Γραντζά δεν ξέρω από Α. πού προέρχεται. Αχα. Τον κύρι σου τον έλεγαν. Σιαμόγλη. Ναι, ναι, Σιαμόγλη, αλλά το παρατσούκλι Γραντζά. γραντζά για τον πατέρα Ναι, σου. ναι. Και αφού είσαι γιος του γραντζά, Έτσι, Γραντζά. Ο Γραντζάς, ναι. Επία μια στο Τσοτήλ και σε ένα καφενείο με τον Παλτίνο, τον Ιωρίκα, τον Μακαρίτη. Κάθομαι εκεί, που είχε ένας ξοκόκαλος. Γραντζά! Πού ξέρουμε όλους. Έτωνε και εκεί ένας Γραντζάς. περίπτωση. Το άλλο, ξέρω, πρώτη φορά άκουσα το ρεφρέν «Η πίτα σαν η πίτα» και θυμάμαι στην Πάμποντιακή. Ναι. Το έπαιξες και το τραγούδισες και ήταν και ο αείμνηστος ο Τσανάκαλης εκεί πέρα. Αζιανάκαλη, ναι, ναι, ναι. Και τα μάτια του άνοιξαν ξανά. Αζιανάκαλη, ναι, ναι. Αυτό ωραίο είναι. Ωραίος. Ήρθε και εδώ, φάγαμε Ναι. μαζί. Αλλά πες μας για Αυτό την δεν πίτα. ήταν πολύ γνωστό στην Ελλάδα, Γιάννη. Από τα παιδικά σου τα χρόνια το θυμάσαι αυτό. Ναι. Λοιπόν, και όταν ήρθε ο Κωστάκης με Ναι. τον Κουρτίδη εδώ πέρα, λέω θα τους δώσω μερικούς σκοπούς. Ναι. Και τους έδωσα. Ναι. Πήραν πολλά και τα κάνανε και δισκογραφία. Αλλά δυστυχώς, εντάξει, είπαμε. Αλλά μείνανε στα αρχεία Στα και αυτό αρχεία. ωραίο είναι. Λοιπόν, και τους το έδωσα και Ναι. τους είπα ότι αυτό θα πάτε να το κάνετε σουξές. Και το κάναμε. Δάσκαλε, σε παρακαλώ, θα μας παίξεις κανένα σκοπό με τη λύρα. Μπορείς, Άμα απορώ, άμα μπορείς. Και άμα μπορείς και άμα έχεις τη θα διάθεση. δοκιμάζω. Παίξω τη Ζία Στραβοδόγου. Παίξον εσύ να μείνει. Και να απόψε τα μέσα νύχτα να έρθει ένα φίλος. Απόψε τα μέσα νύχτα να έρθει ένα φίλος. Ο ήλιος της βαρύνετο και πορνά να είναι φως. Ο ήλιος της βαρύνετο και πορνά να είναι φως. Για να θεμάσαι με μουσική και τρία κακιά. Άνα θεμάσαι με μουσική και τρία κακιά. Τον άντρα σπάει στα σίχτα και μέναν τα μανάκια. Τον άντρα σπάει στα σίχτα και μέναν τα μανάκια. Μπράβο, μπράβο.
Άμα έρχονται σε μόνη την ηλικία, την γεωργία μπορεί να Ω, κάνει. εμείς και θα μπορούμε να περπατούμε. Ας φτάνουμε στην ηλικία πρώτα και μετά τελούμε, θα ρωτήσουμε κι εμείς. Κοίταξε από μπροστά, περίμενε. Ναι, πέ. Επειδή δεν θέλω να προσβάλλω μερικούς. Α, πες ότι... Ερούξα γιάρα έβατα, ερούξα γιάρα έβατα, σου πουλί τα φωλέας, σου πουλί τα φωλέας.